Σας καλωσορίζουμε στο δεύτερο Διεθνές Φεστιβάλ Ντοκιμαντέρ Aegean Docs που ξεκίνησε το Σάββατο 20 Σεπτεμβρίου στο Δημοτικό Θέατρο Μυτιλήνης. Το φεστιβάλ αυτό έχει την ιδιαιτερότητα ότι προβάλλεται ή πραγματοποιείται συγχρόνως στα 9 διαφορετικά νησιά του Βορείου Αιγαίου, αλλά και στη Ρόδο και τη Σύρο, μέσα στις εγκαταστάσεις του Πανεπιστημίου Αιγαίου. 101 ταινίες θα προβληθούν στο φετινό φεστιβάλ από 37 διαφορετικές χώρες και θα διαγωνιστούν για 4 διαφορετικά βραβεία. Το βραβείο για την καλύτερη ιστορική ταινία, την καλύτερη κοινωνική και την καλύτερη πολιτική, το πολιτικό ντοκιμαντέρ, όπως επίσης υπάρχει και ένα βραβείο για τον καλύτερο νέο δημιουργό. Το Aegean Docs χρηματοδοτείται και διοργανώνεται από την περιφέρεια Βορείου Αιγαίου, με τη συνεργασία και τη συμπαράσταση του Πανεπιστημίου Αιγαίου. Το φεστιβάλ έχει ως επίκεντρό του για φέτος το νησί της Λέσβου, τη Μυτιλήνη. Στο νησί αυτό φιλοξενούνται οι βραβευμένοι δημιουργοί των ντοκιμαντέρ και γίνονται όλες οι προβολές και οι λοιπές εκδηλώσεις, μερικές από τις οποίες μεταδίδονται με τεχνολογία live streaming στα νησιά της περιφερείας του Βορείου Αιγαίου, αλλά και τη Ρόδο και τη Σύρο, εκεί όπου υπάρχει τεχνική δυνατότητα. Την τεχνική υποστήριξη της εύξης, το ανθρώπινο δυναμικό και τον εξοπλισμό προσφέρει το Τμήμα Πολιτισμικής Τεχνολογίας και Επικοινωνίας του Πανεπιστημίου Αιγαίου. Έναρξη φεστιβάλ ντοκιμαντέρ Aegean Docs. Κοντά μας έχουμε τον σκηνοθέτη Άγγελο Κοβότσο και πρόεδρο της Ένωσης Ελληνικού Ντοκιμαντέρ. Κύριε Κοβότσο, θα θέλαμε να μας πείτε 2 λόγια για το φεστιβάλ Aegean Docs και πώς θα το χαρακτηρίζατε με βάση την εμπειρία σας. Επειδή είναι ένα καινούριο φεστιβάλ, είναι ένα φεστιβάλ που προσπαθεί, και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, να κάνει 2 βασικά πράγματα. Να είναι κοντά στην τοπική κοινωνία, γιατί συνήθως τα φεστιβάλ που γίνονται, σε άλλα φεστιβάλ που έχω πάει σε όλη την Ελλάδα, είναι ουσιαστικά ένα γκρουπ επαγγελματιών του χώρου. Αν εξαιρέσουμε φυσικά το φεστιβάλ Θεσσαλονίκης Ντοκιμαντέρ που έχει μια ακτινοβολία, ουσιαστικά αυτό που γίνεται με αυτό το φεστιβάλ είναι ότι γίνονται πάρα πολύ σημαντικές προσπάθειες να δεθεί με την τοπική κοινωνία και με τους φορείς αλλά και με το κοινό της Μυτιλήνης και να φέρει πιο κοντά στη Μυτιλήνη το ντοκιμαντέρ και ιδιαίτερα το ελληνικό ντοκιμαντέρ. Ποια θεωρείτε ότι είναι τα πλεονεκτήματα του συγκεκριμένου φεστιβάλ σε σύγκριση με τα υπόλοιπα στα οποία έχετε παρευρεθεί? Το ένα πλεονέκτημα είναι το δέσιμο με την τοπική κοινωνία, η προσπάθεια που γίνεται να δεθεί το φεστιβάλ με την τοπική κοινωνία. Και το δεύτερο και πολύ σημαντικό πλεονέκτημα είναι η διαδικτυακή μετάδοση των ταινιών σε άλλα νησιά του νησιωτικού πλέγματος. Νομίζω ότι αυτό είναι, ίσως να είναι και λίγο παγκόσμια πρωτοτυπία, δεν είμαι σίγουρος, αλλά σίγουρα είναι πρωτότυπο πράγμα. Και με αυτή την έννοια λοιπόν διαχωρίζεται αυτό το φεστιβάλ από τα υπόλοιπα. Το φεστιβάλ ξεκίνησε με την πολυβραβευμένη ταινία του Joshua Oppenheimer, The Act of Killing. Αυτή η ταινία πήρε τον BAFTA του 2014, ανάμεσα σε δεκάδες άλλα βραβεία διεθνή. Μάλιστα πρόσφατα στις 17 Σεπτεμβρίου, πριν από μερικές μέρες, ο Joshua Oppenheimer πήρε ένα από τα πιο σημαντικά βραβεία που μπορεί να πάρει κάποιος στον κόσμο, το MacArthur Genius Award. Η ταινία αυτή είναι μια ταινία που έχει αλλάξει την πολιτική πραγματικότητα στην Ινδονησία τα τελευταία 2 χρόνια. Είναι μια δύσκολη ταινία και ήμασταν πάρα πολύ περήφανοι που ο Joshua Oppenheimer έκανε αίτηση και υπέβαλε την ταινία του και για αυτό το φεστιβάλ και έτσι ξεκινήσαμε με αυτήν το δεύτερο Διεθνές Φεστιβάλ Aegean Docs.